Πάει καιρός λες, θες να με δεις λίγο. Έχω χαθεί λίγο, δεν μ' αφήνουνε ήσυχο. Πήρα σπίτι με 2 ορόφους και με διπλάσιο ενίκιο. Όμως τόσο που λείπω θα ήταν πιο cool αν είχα ένα αντίσκηνο. Πάει καιρός λες, φαίνεται απίστευτο. Γιατί κανένας σας δεν περίμενε να πετύχαινε. Όταν πηγαίναμε από το σπίτι μου στο στούντιο με τα πόδια. Τώρα με ξέρουν όλοι στο σπίτι σου αφού με παίζουνε τα κανάλια. Πάει καιρός λες, φαίνομαι ανήσυχος. Γιατί εμπιστεύτηκα τους αγάπησα με πουλήσανε. Γιατί δεν θέλω να ξεχαστούνε όλα σας ζήσαμε. Θέλουν να με χωρίσουνε, μένα και το κορίτσι μου. Πάει καιρός λες, κάμισε τους κανόνες. Όλα τα καλοκαίρια που μου σε τούρκε γίναν χειμώνες. Ίσως όσες γυναίκες έχω απατήσει κι άφησα μόνες. Είναι όσα γαμίσουν θα καταλήξουν να είναι συγγνώμες. Πάει καιρός λες, χρόνια πριν να πάρουμε Rolex. Φρονίζαμε απ' τις βιτρίνες κι ακόμα βγάζουνε κόμπλεξ. Που δεν είχα φράγκο στην τσέπη. Και τελικά ήταν ο λόγος που δεν μας ήθελαν οι καριόλες. Πάει καιρός που δεν είναι έτσι. Πάει καιρός που δεν είναι έτσι. Πάει καιρός που δεν είναι έτσι. Πάει καιρός σου, λιπότο σου. Μες στο δρόμο κάνεις κλήσεις. Δεν σηκώνω, λες που έχω το κινητό μου. Κάπου στη φωτιά. Πάει καιρός σου,